Φίλες και φίλοι του στοιχήματος, καλημέρα σας, καλησπέρα σας, καλό απόγευμα, καλό βράδυ, καλό ξημέρωμα. Για όσους μπείτε στις πρωινές ώρες αυτή τη βίντεο στοιχηματική ενημέρωση της Bet4U. Όπως βλέπετε, είμαστε σε μια καταπληκτική θέα εδώ πέρα, στο Northampton City, έξω από το Sixfield Stadium, για να δώσουμε την πρόγνωσή μας σχετικά με την αναμέτρηση ανάμεσα σε Northampton και Plymouth, όπου θα ξεκινήσει σε 1 ώρα και κάτι, σε 15 λεπτά. Και όμως βλέπετε, φίλοι μου, δεν υπάρχει κόσμος. Θυμίζει εποχές δηλαδή Βουλινού στον ΠΑΟΚ και κάποιων άλλων παραγόντων στον Άρη και στον Ηρακλή. Εδώ κοιτάξτε, 1 ώρα και 15 λεπτά πριν ξεκινήσει η συνάντηση. Οι φίλαθλοι του Northampton φαίνεται είναι απογοητευμένοι, δεν θέλουν να έρθουν στο γήπεδο, αλλά πιστεύω ότι σιγά σιγά ο κόσμος θα εισραίει στο Sixfield Stadium προκειμένου να δουν αυτή την αγαπημένη τους ομάδα. Εστιάζω το ενδιαφέρον εδώ πέρα, φίλοι μου, το φακό μου εδώ πέρα, διότι η θέα, όπως βλέπετε, είναι πραγματικά εντυπωσιακή. Κοιτάξτε αυτή την ομάδα σε αυτή την κατηγορία που αγωνίζεται, τι οργανωμένο, τι ωραίο γηπεδάκι που έχει, προκειμένου να έρθει ο κόσμος να απολαύσει, όπως και έρχονται όλοι οι Άγγλοι στα γήπεδα, αυτή την ελόγω συνάντηση. Στην προηγούμενη εβδομάδα ήμασταν έξω από το Ricoh Arena του Coventry, όχι απλά για να επιβεβαιώσουμε το αποτέλεσμα, αλλά για να γιορτάσουμε την εκτίμηση της Bet4U 1 χρόνο πριν, τον Απρίλιο του 2025, ότι το Coventry θα ανέβει κατηγορία. Όχι απευθείας, θα ανέβει κατηγορία. Έστω μέσω play-off δικαιωθήκαμε απόλυτα, με απόδοση 8 αυτή η απόδοση, και αν κάποιος στοιχημάτισε ότι μπορεί να κερδίσει την άνοδο απευθείας, θα έχει μια απόδοση πάνω από 12-15. Αυτό κάναμε και με το Ισπανία-Αγγλία στο τελικό, σε ένα βίντεο πίσω με ακριβές σκορ 2-1, όταν όλοι οι Άγγλοι μου λέγανε το παιχνίδι θα κερδίσει η Αγγλία, και εγώ είπα αντί να πάτε στον άσο, το χ και στο 2, αυτό που πληρώνει καλύτερα με απόδοση 12 είναι, φίλοι μου, η αναμέτρηση ανάμεσα Ισπανία και Αγγλία στον τελικό να λήξει, του Euro να λήξει με ακριβές σκορ 2-1. Το ίδιο κάνουμε και για τον ΠΑΟΚ. Βγάλαμε τον ΠΑΟΚ πρωταθλητή Ελλάδος από τον Νοέμβριο του 2023, όταν ήταν 7-9 βαθμούς πίσω από τις τότε ομάδες, Ολυμπιακό, ΑΕΚ και Παναθηναϊκό. Από τους δύο πρωτοπόρους εννοώ, ή από το μόνο πρωτοπόρο που ήταν εκείνη την περίοδο εκεί πέρα. Κόπα Αμέρικα, δυσοόρατες αποδόσεις. Το 2024, Περού, Μέξικο, Κολόμβια, ακολουθήσαμε μόνο αυτές τις τρεις ομάδες για τους λόγους που είχα και δικαιώθηκα απόλυτα μέχρι που βγάλαμε το ζευγάρι του τελικού Κολόμβια-Αργεντινή. Αργεντινή-Κολόμβια προτιμάται, και είχαμε πει ότι ο αγώνας θα κρυθεί στην παράτηση, και έτσι έγινε, φίλοι μου. Και όχι μόνο αυτό. Στο προηγούμενο κουπόν είδατε την 1800 απόδοση, περιμένοντας μόνο το Καραμπόμπο στο over, και ένας άσχετος ηλίδιος, όπως είπα και στα προηγούμενα βίντεο. Αν σου δώσω ένα over και είναι στο 39, στο 35, 2-0 και δεν κάνεις cash out, γιατί λες έχει ακόμα 25 λεπτά, έχει ακόμα από το πρώτο μήχρονο 10 λεπτά, από το δεύτερο μήχρονο ένα 45, και πόσες καθυστερήσεις, με αυτή τη λογική, φίλοι μου, δεν πρόκειται να κάνεις τίποτε. Παίρνεις τα λεφτά και φεύγεις. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ αυτή εδώ πέρα, φίλοι μου, η θέα. Πραγματικά μου θυμίζει λίγο Σκοτσία σε μερικά πράγματα, και καμιά σχέση φυσικά με το Ricoh Arena, καμιά σχέση με τα γήπεδα τα άλλα της πρώτης κατηγορίας, αλλά όμως για τον πληθυσμό που έχει, δεν πιστεύω ότι στην Ελλάδα υπάρχει ένα γήπεδο καλύτερο από αυτό που βλέπετε, με τον ίδιο πληθυσμό που έχει αυτή η πόλη εδώ πέρα. Στο προηγούμενο βίντεο σας είχα πει ότι περιμένουμε την Inverness από τη Σκωτία, από τη League One στο over, τη Hull, η οποία, αν δεν κάνω λάθος, ήταν 1-1 στο πρώτο ημίχρονο, την περιμένουμε στο over. Περιμένουμε την Arsenal στο over, που θα πήγαινα εγώ να πάρω το ρίσκο να πήγαινα στη νίκη την Arsenal. Φοβάμαι ότι το over μπορεί να σκαλώσει και στο over 1,5 για την Arsenal, αλλά αφόσον είπαμε το over για την Arsenal, θα το συζητήσουμε άλλη μια φορά. Όχι, φίλοι μου, θα πάμε στο over, και θα πάω σε αυτούς για τους ζωγαδόρους που θέλουν να παίζουν στοίχημα πάνω στο στοίχημα, άσο και over, φίλοι μου. Και εκτός αυτού, περιμένουμε την Arsenal, είπαμε, την Hull City, η οποία είναι 1-1 στο πρώτο ημίχρονο. Περιμένουμε την Millwall, σε αυτή την εικόνα που είχατε δει, με μια βεντούσα κολλημένη με μια μπάρα, και λέμε θα πάμε στον άσο, ο οποίο το παιχνίδι είναι 1-0 στο πρώτο 45 λεπτό. Σε λίγο θα ξεκινήσει το παιχνίδι και εκεί πέρα. Είχαμε πει ακόμα μια ομάδα που είναι κρυμμένη. Οι φίλοι μου που πήραν τις εικόνες, ήδη η Hull είναι, πάμε στο 1-1. Η Millwall προχωράει καλά, είναι 1-0. Περιμένουμε δύο ομάδες προκειμένου να βγει και εκείνη η τετράδα, πεντάδα που δώσαμε, και να δούμε αν είναι έτσι, φίλοι μου, μαζί με μια άλλη ομάδα, με τον παίχτη με τη φανέλα, με την πράσινη φανέλα. Αύριο το Coventry θα γιορτάσει την άνοδό του στην μεγάλη κατηγορία, με το πούλμα να περνάει με τα χρώματα της αγαπημένης ομάδας των κατοίκων εκεί, την Blue Sky, και δεν συμμαζεύεται. Οπότε θα γιορτάσουν αύριο η πόλη του Coventry, θα γιορτάσουν αυτό που είχε πει η Bet4U 1 χρόνο πριν, ότι το Coventry θα ανέβει. Και όχι μόνο αυτό,
Σας επαναλαμβάνω, μια εβδομάδα πριν είμαστε έξω από το Ricoh Arena, όπου είχαμε πει goal η πρώτη επιλογή, goal και over για τους ζωγαδόρους που θέλουν να παίζουν στοίχημα πάνω στο στοίχημα η β' επιλογή και δικαιώθηκαν και δύο επιλογές. Παράλληλα με το Manchester United over για την Bet4U, goal και over για τους ζωγαδόρους που θέλουν να παίζουν στοίχημα πάνω στο στοίχημα και δικαιώθηκε και αυτή η επιλογή. Σήμερα, φίλοι μου, είμαστε εδώ πέρα για να δούμε αν η Hull στο παιχνίδι που παίζει έρθει over, αν η Inverness στη League One έρθει over, αν η Millwall, η φωτογραφία κρυμμένη με την μπάλα πάνω στην βεντούσα που κάνουν ζιγζάκ οι αθλητές στην προπόνηση, έρθει άσο. Συν την Arsenal είχαμε πει στο over, για τους ζωγαδόρους που θέλουν να παίζουν στοίχημα πάνω στο στοίχημα πιστεύω θα ξεφουσκώσει η Arsenal, θα ξεσπάσει και θα πάμε με την Newcastle στον άσο και over για τους ζωγαδόρους που θέλουν να παίζουν στοίχημα πάνω στο στοίχημα. Και φυσικά τώρα, φίλοι μου, είναι σιγά σιγά να προχωρήσουμε, να ακολουθήσουμε την πορεία με το φίλο μας εδώ πέρα και την επόμενη εβδομάδα ίσως να βρεθούμε στο γήπεδο της Nottingham για να δώσουμε εκεί πέρα την πρόγνωσή μας, φίλοι μου. Εδώ μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η θεία, είναι καταπληκτική. Ό,τι και να μου πείτε, φίλοι μου, να μεγαλώσω λίγο την οθόνη, είναι κάτι το. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Παρά εδώ πέρα βλέπετε ο κόσμος σιγά σιγά θα εισραίει, σιγά σιγά θα μπει μέσα. Αλλά πού να γεμίσει αυτό το γηπεδάκι εδώ πέρα με τόσο λίγο κόσμο, λίγο πριν ξεκινήσει η συνάντηση. Γιατί δεν περιμένει και ο κόσμος εδώ πέρα, βλέπετε. Έρχεται ο κόσμος, αλλά ελάχιστα πράγματα. Κοιτάξτε αυτό το γήπεδο πάρα πολύ. Φυσικά, όπως βλέπετε, στάθηκα εδώ πέρα εφόσον πριν μπούμε μέσα. Για ποιο λόγο? Διότι εφόσον βλέπω πολλές μπάλες εκεί πέρα, βλέπω 1, 2, 3, 4, 5 στο κέντρο και δύο από εδώ 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 17, κάμια 25 μπάλες είναι τοποθετημένες στο γήπεδο πριν βγουν οι ομάδες, φίλοι μου, για να κάνουν την προθέρμανσή τους. Οπότε, εφόσον οι μπάλες είναι 25, θα πάω στο ρίσκο και θα πάω στο σημείο, αντί να πάω με το φαβορί την Plymouth που η λογική λέει αυτό το πράγμα, εγώ θα επιλέξω το over και εδώ πέρα σε ένα δύσκολο σημείο, διότι το over είναι πιο δύσκολο, αλλά θα πάρω αυτό το ρίσκο, μου αρέσει και θα πάω ότι η αναμέτρηση ανάμεσα σε Northampton και Plymouth έξω από το Sixfield Stadium θα έχει over, φίλοι μου. Αυτή είναι η εκτίμηση της Bet4U. Περιμένετε τη Hull στο over 1-1 στο πρώτο 45 λεπτό. Ξεκινάει σε λίγο το δεύτερο ημίχρονο. Περιμένετε την Inverness στη League One στο over, την Arsenal στο over και εσείς που θέλετε να πάρετε το ρίσκο Arsenal Newcastle άσο και over 2,5. Και από εκεί πέρα, φίλοι μου, εσείς που έχετε πάρει τις εικόνες, περιμένετε τη Millwall 1-0 στο ημίχρονο, τη Hull στο over, την Arsenal όπως είπαμε, την Inverness και ένα παιχνίδι ακόμα με την πράσινη φανέλα για να δικαιωθείτε άλλη μία φορά. Και φυσικά αυτό δεν μας ενδιαφέρει, ο κόσμος ο δικό μας είναι η Λατινική Αμερική. Από εκεί πέρα προέρχονται όλα τα παιχνίδια, εκεί είναι η αγάπη μας, εκεί είναι η λατρεία μας και εκεί είναι μεγάλες επιτυχίες όπως το προηγούμενο κουπόνι με τον ΠΑΟΚ. Φίλοι μου, με τον Όφη 2-2, παρακαλώ. Τελικό αποτέλεσμα 2-2 με απόδοση 21. Συν τα άλλα παιχνίδια που ήταν στο βίντεο, ζωντανά το βίντεο, 3 βίντεο πίσω να κάνετε ένα κλικ, να δείτε τι έχει καταφέρει Bet4U, φίλοι μου, και δεν είναι πρώτη φορά. Μας αρέσουν οι αποδόσεις μεγάλες, όταν ένα παιχνίδι με 4 παιχνίδια να έχουμε 3.500 απόδοση, με 4 παιχνίδια να έχουμε 3.200 απόδοση, με 7 παιχνίδια να έχουμε 162.000 απόδοση όπως έγινε στις 12-13 Μαΐου του 2025. Μας αρέσουν αυτά τα κουπόνια, φίλοι μου. Και οπότε θέλουμε να δούμε και κάτι άλλο. Πριν πάμε σε αυτή τη συνάντηση με την Northampton, μένει το παιχνίδι του ΠΑΟΚ με τον Ολυμπιακό. Εγώ, φίλοι μου, στη συνάντηση αυτή να έρχεται και η αποστολή της Plymouth εδώ πέρα, τη βλέπετε. Αυτό είναι το λεωφορείο της Plymouth, φτάνει. Εδώ το βλέπετε τώρα. Εδώ είναι η ομάδα. Οπότε, φίλοι μου, το λεωφορείο της ομάδας της Plymouth, παναρωμαϊκή θέα. Τι να σας πω, άλλο πράγμα, αλλά πρέπει να κινηθούμε να πάμε και εμείς στο γήπεδο σιγά σιγά με το φίλο μας εδώ πέρα, να τον ευχαριστήσουμε. Μας έκανε τη χάρη. Γνωρίσαμε και τον Northampton, το ξέραμε, το γνωρίσαμε καλύτερα. Και τώρα, φίλοι μου, θα σας πω ότι τη συνάντηση ΠΑΟΚ Ολυμπιακός, άποψη δικιά μου είναι ότι αυτές οι ομάδες ήταν μία από τις δύο να πάρουν το πρωτάθλημα. Το είχα πει πριν καιρό, η μία θα βοηθούσε την άλλη και μην μου πείτε γιατί. Κολαούζου σου φαίνεται φωτιά δεν θέλει. Κατάλαβες, φίλοι μου. Ό,τι είναι ορατό, ό,τι πιστεύετε, φωτιά που θέλει Κολαούζο και λοιπά που λέει παροιμία, όλα αυτά να τα αφήσετε στην άκρη, φίλοι μου, διότι η ουσία είναι ότι όλα τα πράγματα βολεύουν ομάδες. Δυστυχώς όμως βρέθηκαν και δύο να παίζουν για το ποιος θα καταλάβει τη δεύτερη θέση, αλλά εγώ επειδή θα έχει αυτή την πίεση θα πάω ότι στο πρώτο 15 λεπτό θα έχει σημειωθεί γκολ, φίλοι μου, σε αυτή τη συνάντηση ανάμεσα σε ΠΑΟΚ Ολυμπιακό. Θα πάω ότι στο πρώτο 15 λεπτό θα σημειωθεί γκολ σε αυτή την αναμέτρηση. Και κάτι άλλο ακόμα, Northampton Plymouth, είμαστε έξω από το Sixfield Stadium, θα πάω στο σημείο over.
Καλή επιτυχία, φίλοι μου. Ο Θεός να σας δίνει υγεία και είναι καιρός να ακολουθήσουμε κι εμείς με το φίλο μας εδώ την πορεία μας προς τις κερκίδες. Σας εύχομαι καλή επιτυχία. Ο Θεός να σας δίνει υγεία, καλό μήνα, να αγαπάτε ακόμα και τους εχθρούς σας και να προσπαθήσετε να βοηθήσετε τους συνάνθρωπούς σας που έχουν προβλήματα οικονομικά και δεν έχουν το ψυγείο τους άδειο. Θα είναι μεγάλη παράκληση Bet4U να βοηθήσετε κάποιον άνθρωπο που έχει πράγματι ανάγκη και να μην παίξετε για μια εβδομάδα στοίχημα, φίλοι μου. Καλή επιτυχία σε όλους σας. Ο Θεός θα σας δίνει υγεία και δεν ξέρω αν μπει μπάρα πρώτα από αυτά τα δίκτυα ή από τα άλλα. Ο Θεός θα σας δίνει υγεία. Καλή επιτυχία στην Northampton, φίλοι μου, κόντρα στην Plymouth στο σημείο όπου, όπως βλέπετε, έρχεται ο κόσμος, αλλά το βλέπω αδύνατο να γεμίσει αυτό το γήπεδο. Μπορεί. Καλή επιτυχία σε όλους σας.